never let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting
think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse. A greater thirst, a hunger, pain, immersed. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends. But I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Thank you.
From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push.
περάσαμε τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Σας συνιστώ, όσοι δεν το έχετε δοκιμάσει, να το δοκιμάσετε το χρόνο όπως και τίποτε. 7 στα 7 για σας. 7 στα 7 για σας στο κυνήγι του Θησαυρού, σωστά. Ναι, είναι 7η συνεχόμενη χρονιά που συμμετέχουμε και έχουμε και όλες τις κονκάρες. Όλες τις κονκάρες, πολλά συγχαρητήρια. Και μαθαίνετε πράγματα για την επιμήρυνση και δεν γνωρίζονται, σωστά. Παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Καλητήρια, καλή συνέχεια. Η μεγάλη πληγή σε όλους τους συμμετέχοντες. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια για τη συμμετοχή σας. Αυτό είναι για σας. Και τα λέμε ξανά σε λίγο. Ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια, παιδιά, και του χρόνου. Η επόμενη ομάδα είναι... Η επόμενη ομάδα είναι κλέπτες και αστυνομοί. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Καλώς του. Γεια σας, λείπουν κάποια μέλη, αλλά ήρθαμε εμείς που μπορούσαμε. Δεν πειράζει, καλά που ήταν. Καλή. Καταρχάς, πολλά συγχαρητήρια για τη συμμετοχή σας στο κυνήγι Θησαυρού. Ευχαριστούμε. Πώς περάσατε. Άλια, τι είπε. Καλά ήταν, απλά ήταν λίγο δύσκολη κρίση. Πώς μας τρομάσατε. Ναι, εντάξει, αλλά για πρώτη φορά είναι λογικό να σας πάρει. Του χρόνου θα συμμετέχετε πάλι στο κοινό. Ναι, όμως νιώθουμε περήφανοι από τον εαυτό μας, γιατί παρόλο που είμαστε τρία παιδιά, μπορέσαμε και λύσαμε πολλούς γρίφους. Και τα καταφέραμε. Μπράβο, παιδιά, και του χρόνου να είστε γεροί και να ζήσετε και πάλι εδώ. Όχι, όλοι τα παιδιά από κάτω να έρθουν πάλι. Για να δούμε. Ένα, δύο, τρία. Μα, ζωρέ. Περάσατε όμορφα στην παρέλαση, χόρεψατε! Πάρα πολύ μας άρεσε, ο κόσμος όλος χόρευε. Προσπαθήσαμε κι εμείς. Ήταν πολύ ωραία, μαγικά. Καλή συνέχεια και του χρόνου, παιδιά. Να είστε καλά. Μπράβο, καλή συνέχεια. Λοιπόν, τώρα ποιον έχουμε κοντά μας. Τα πλέλια. Από το 15ο Δημοτικό. Τα πλέλια. 15ο Δημοτικό Μυτιλίνης με τα πλέλια. Λοιπόν, άμα ρίξετε μία ματιά από εκεί, δεν βλέπεις τίποτα άλλο εκτός από κεφάλια. Είναι υπέροχο. Πόσος κόσμος έχει κατέβει σήμερα εδώ στο καρναβάλι της Μυτιλίνης. Δεν ξέρω αν ξέρεις ελάτε, ελάτε τι σημαίνει τα πλέλια, η λέξη τα πλέλια, έτσι. Μα κανένας που δεν ξέρει. Ελάτε, ελάτε, καλώς ήρθατε. Α, βλέπω χαμός. Πολύς κόσμος. Να βοηθήσω. Καλώς τους. Καλώς ήρθατε. Αυτό που δεν σας προμάζει καθόλου και μ' αγκαλιάζετε δηλαδή. Είναι φοβερό. Καλώς ήρθατε. Τι πουλάκι είσαι εσύ. Παπαγάλο. Εσύ. Παπαγάλο. Εσύ τι πουλάκι. Φλαμίγκο. Φλαμίγκο, υπέροχα. Τι ωραίοι. Κάποτε ήμουνα πουλί και μ' αγαπούσανε πολύ. Περνάτε όμορφα. Μπράβο, παιδιά. Χαιρόμαστε πολύ. Και του χρόνου να είστε καλά. Καλή συνέχεια, καλή διασκέδαση. Η μέρα είναι μεγάλη. Από εκεί κατεβαίνετε. Οι τσαρβούλιδες. Οι τσαρβούλιδες, λοιπόν. Από εδώ, αγάπη μου. Άλλη μια ομάδα του Θησαυρού. Μια ομάδα από το κρυμμένο Θησαυρό. Οι τσαρβούλιδες. Έρχεται και η υπόλοιπη ομάδα. Από ό,τι βλέπετε, είμαστε άμπαλοι από την εμφάνιση προφανώς. Μας ταλαιπωρήσατε λίγο, πάρα πολύ βασικά. Σας ταλαιπωρήσαμε. Εδώ έχουμε και στο μέρος μας το ρεφ. Εντάξει, εδώ πέρα. Λίγο. Ήμασταν δυνατοί. Ήμασταν πολλοί άντρες. Πολύ καλοί. Υπέροχη, μην κρατάς τα. Υπέροχη. Ναι, όχι, όχι. Τέλει, δηλαδή. Σε δίπλο το δεν περάσαμε μόνο καλά, γελάσαμε κιόλας. Αυτό ήταν το πιο σημαντικό. Γελάσατε. Πολύ. Θα είστε και του χρόνου στο κυνήγι. Θα είμαστε. Θα είμαστε να μας περιμένετε.
περιμένετε και κάτι πιο καλό, γιατί είμαστε πολύ άβολοι φέτος. Εντάξει. Καλή συνέχεια και του χρόνου. Καλή συνέχεια, για συγχαρητήρια. Και τώρα μας έρχονται οι Lollipops. Super and Disney Heroes. Γεια σας, παιδιά. Καλώς τους! Να κάποιος μπορεί να μας μιλήσει, παρακαλώ. Τι κάνετε? Είμαστε καλά εσείς? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Περνάμε υπέροχα. Περνάτε όμορφα, τέλεια. Είμαστε εξαιρετικά, είναι όλα. Ο κόσμος βλέπεις τι γίνεται. Ο κόσμος χαμός. Χαμός. Όχι προκειμέα. Πείτε μας ποιοι είστε. Είμαστε οι Lollipop. Είμαστε η ομάδα παιδικών εκδηλώσεων. Και έχουμε εδώ πέρα φέρει super heroes. Disney Heroes! Disney Heroes! Τώρα σας έχουμε ανεβάσει τους μισούς όμως. Να έχουμε και κάτω. Μισούς που είναι κάτω και αριστερά. Η Πέπα και ο Τζορτ να σας χορέψουν λίγο. Ναι, βέβαια να μας χορέψουνε. Τι θα θέλατε να χορέψουν, σας κάνει τραγουδάκι, ωραίο. Μας κάνει, μας κάνει. Ελάτε, Πέπα, Τζορτ, χορέψουν. Πάμε όλοι μαζί να χορέψουμε λίγο. Είστε όλοι σούπερ ήρωες. Και έτσι να συνεχίσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ότι μίλησα στην Πέπα. Μίλησε στην Πέπα, αλήθεια. Και τι σου είπε, καλά είναι. Το Τζόρτ τον είδε ότι είναι μαζί με την Πέπα. Ναι. Περνάς όμορφα. Ναι. Χορεύεις. Ναι. Είσαι ζωγράφος. Τι ζωγραφίζεις συνήθως, για πες μου. Είμαι κυρία με χαμάγελα. Δεν με φοβάσαι καθόλου, δηλαδή. Όχι. Μ' αγαπάς. Κι εγώ σ' αγαπάω. Λοιπόν, δίσκο Παπαλίνα κοντά μας. Ελάτε. Λοιπόν, δίσκο Παπαλίνα. Και εδώ τα κορίτσια είδαμε και το κυνήγι. Καλώς ήρθατε. Καλώς ορίσατε. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά. Σήμερα σας φέραμε επιτέλους να γνωρίσετε την Παπαλίνα μας. Και την Παπαλίνα. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Δύσκολα. Δύσκολα. Εμείς τα λέτε αυτά. Όλη την εβδομάδα πάνω. Ωραία. Ήταν δύσκολα. Θα το δεχτώ. Άξιζε. Ήταν απόλαυση. Ήταν απόλαυση. Θα το ξανακάνατε. Του χρόνου δηλαδή θα είστε πάλι. Εννοείται. Γεια σας και χαρά σας. Και του χρόνου όμορφα πράγματα να κάνουμε σε αυτόν τον τόπο. Εμείς ο Πολιτιστικός Σύλλογος προάγουμε τον πολιτισμό. Να μας προσέχετε, παρακαλώ, στη Μυτιλίνη όταν περνάμε. Εγώ ανέβηκα και με το βιβλίο μου για να δείτε πόσο προάγουμε τον πολιτισμό. Μπράβο σας! Η Γοργόνα των Αβαχών και ο κιθαρωτός του Αιγαίου, ναι, ναι. Και τα Φιώτη. Ευχαριστούμε πολύ, καλό τάξιδο. Και θέλουμε να σας καλέσουμε το Σάββατο 23 του Μάρτη στην πλατεία της Αυγούς, που είναι η μέρα της γης και όλα της γης, για τη φύση, για την οικολογία, για το περιβάλλον, να ποδηλατήσουμε όλοι μαζί για να μπορέσουμε να κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο. Θα μπορούσαμε να περνάμε καλύτερα σήμερα εάν υπήρχε παντού ειρήνη στον κόσμο και δεν αισθανόμασταν το βάρος των πολέμων που γίνονται γύρω μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για το όλη τη μέρα της γης, λοιπόν, με τον Ποδηλατικό Σύλλογο. Το άλλο Σάββατο η μέρα της γης, όλοι με τα ποδήλατά σας στην πλατεία Σαφούς. Καλή συνέχεια. Και έχουμε και τους 24 Pieces που είναι τα παιδιά από το κυνήγι της Σαφρού. Φυσικά, ελάτε. Καλώς ορίσατε. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Τι κάνετε, πώς περάσατε στο κυνήγι, πείτε μας για πρώτη φορά. Ομάδα από μόνο το όμως είναι όλα, έτσι. Άρα έχουμε
έχουμε κλείσει. Έχω τελειώσει. Νομίζω ναι. Αλήθεια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, περνάμε καλά. Διασκεδάζουμε. Πάμε όλοι μαζί. Έτσι, μία γραμμή, ένα κάτι να βγάλουμε ρε παιδί μου από μέσα μας. Μία σφυρίχτρα, ένα φυσικά με τις βραβεύσεις, τις βραβεύσεις του κυνηγιού θησαυρού, του 7ου κυνηγιού θησαυρού που μετά από 5 χρόνια πήρε και πάλι ζωή και με τις βραβεύσεις για τα πληρώματα παρέλασης αλλά και τα άρματα, φέτος βραβεύουμε και ένα άρμα και μάλλον τρία άρματα από τα 7 που συμμετείχανε χωριστά από τα υπόλοιπα βραβεία. Στο σημείο αυτό λοιπόν θα καλέσουμε τον Δήμαρχο Μυτιλίνη, τον κύριο Χριστόφα, να μας πει δύο λόγια για την όλη διοργάνωση, γιατί φυσικά και χωρίς αυτόν. Όμως επίσης και τους αντιδημάρχους, την κυρία Γιωτέλη και τον κύριο Γιαννάκα που βγαίνει φωτογραφίες. Ελάτε, παρακαλώ. Συγγνώμη, σας το κόψαμε. Ένα χαιρετισμό, λέω, γιατί χωρίς εσάς δεν γινόταν τίποτα σήμερα. Σας ευχαριστούμε όλους τόσο πολύ που είσαστε εδώ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που καταφέραμε να κάνουμε αυτή τη μεγάλη γιορτή, να σας βλέπουμε όλους εδώ χαρούμενος, να γλεντήσουμε, να διασκεδάσουμε. Ευχαριστούμε όλες τις ομάδες που ανταποκρίθηκαν με τόση όρεξη, με τόσο κέφι. Θα κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε για να σας βλέπουμε να χαμογελάτε. Ευχαριστούμε πολύ και καλή Σαρακοστή σε όλο τον κόσμο. Παρακαλώ. Ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τους εθελοντές, την Αντιδημαρχία Πολιτισμού, την Αντιδήμαρχο, τον Αντιδήμαρχο Τουρισμού, τον κύριο Γιαννάκα, τη Διεύθυνση Πολιτισμού, τους χορηγούς μας, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης του τόπου που προβάλλουν αυτή την όμορφη γιορτή, τη Φάνια και τον Άρη και τη Φάνια. Να περάσετε όμορφα και συνέχεια. Σε ευχαριστώ πολύ και του χρόνου να είμαστε γεροί και περισσότεροι. Να είστε καλά. Αφού δίσαμε και τον Δήμαρχο. Λοιπόν, ευχαριστήσουμε φυσικά πολύ και ένα μεγάλο χειροκρότημα και στο DJ μας, τον Αργύρη Μιτζέλη, που παίζει εδώ μουσική για μας σήμερα. Χαβάρια της! Ο Αργύρης Μιτζέλης λοιπόν μας ξεσηκώνει με τη μουσική του. Και φυσικά και όλους τους χορηγούς, Άρη. Τους χορηγούς μας. Τους χορηγούς μας, φυσικά. Μια ακόμη φορά να ευχαριστήσουμε την Eurobank, το Attica Group, Blue Sea και Hellenic Seaways, τον Ελαίτη, το Κοσμηματοπολείο Εγκλέζος, την πλατφόρμα Φαγή, την Ποτοπία Ούσο Βαρβαγιάννη, την Ανακύκλωση Αιγαίου, Πίτα Μάκη, Status και Time for Coffee. Φυσικά τους εθελοντές μας και την Οργανωτική Επιτροπή, την Ομάδα Διάσωσης και το ΕΚΑΠ, την αστυνομία, την τροχέα, το λιμενικό και το λιμεναρχείο για τη βοήθεια στη σημερινή μέρα και το Σύλλογο Ράδιο Εραστιτεχνών Λέσβου. Λοιπόν, και θα ήθελα να πούμε και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και στην τοπική κοινότητα Μυτιλίνης, στον κύριο Μανώλη Ευσταθίου που ήταν σήμερα στην Επιτροπή που έκρινε τα πληρώματα. Okay. Ωραία, λοιπόν, το τρίτο άρμα λοιπόν που κερδίζει είναι από το 10ο Δημοτικό Σχολείο Μυτιλίνης. Ελάτε παρακαλώ, ένας θα έρθει. Το άρμα λοιπόν από το 10ο Δημοτικό Σχολείο Μυτιλίνης παίρνει την τρίτη θέση. Γρήγορα θα περάσουμε και στη δεύτερη. Ένας εκπρόσωπος. Δεν με αχούνε, λένε. 4-3-2. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο άρμα. Στο δεύτερο άρμα χάσαμε τον Άγγελο. Θέλεις να κατέβεις κάτω. Όχι. Λοιπόν. Από το 10ο Δημοτικό, παρακαλώ, περάστε, ελάτε. Ένα, δύο,
Λοιπόν, τον 10ο δημοτικό. Ωραία. Δεν το δίνεις. Ωραία. Να βλέπουν τι διαβάζουμε, γιατί με αυτά τα γυαλιά μέσα στα στρασάκια είναι, δεν βλέπω τίποτα, παιδιά. Ωραία. Πού είναι το δώρο, ρε παιδιά. Παρακαλώ, κύριε Γιαννάκα. Θα το δώσετε. Εξαιρετικά. Ευχαριστούμε πάρα. Μπράβο. Αυτό είναι για σας. Ευχαριστούμε πολύ. Και του χρόνου. Πάμε ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, το μπράβο, δεύτερο παιδιά. Άρμα. Το δεύτερο άρμα κερδίζει. Για το δεύτερο άρμα έχουμε 150 ευρώ. 150 ευρώ μετρητά. Και δύο επιταγές των 25 ευρώ από το Πιταμάκης. Ωραία. 150 ευρώ μετρητά. Και δύο δωροεπιταγές από το Πιταμάκης στον Εκπολιτιστικό Σύλλογο Αφάλων Αγία Τριάδα. Ας έρθει η παραλία του Αφάλωνα να παραλάβει το δώρο, παρακαλώ. Λοιπόν, και επειδή η Κρητική Επιτροπή μας έχει γράψει τη βαθμολογία, ο Εκπολιτιστικός Σύλλογος Αφάλωνα τώρα παίρνει 40 βαθμούς. Και η νικητήρια ομάδα που είναι πρώτη είναι με 44. 4 βαθμούς παραπάνω. Τώρα μπορείτε να πάρετε κουρέλες για την παραλία. Συγχαρητήρια. Εδώ τα κορίτσια. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Πάμε ένα χειροκρότημα. Να είστε καλά. Ο Σύλλογος Αφάλωνα φέτος, ο οποίος έφτιαξε και βασιλιά καρνάβαλο. Πολλά συγχαρητήρια. Και του χρόνου. Και περνάμε στην πρώτη θέση, το νικητήριο άρμα. Φέτος με 44 βαθμούς. Είναι, παίρνει δώρο, 6 εισιτήρια μετεπιστροφής από την Attica Group και την Blue Star Ferries, ο Σύλλογος Γονέων του 10ου Νηπιαγωγείου Μυτιλίνης. Είναι έξω από το πλαίσιο. Το 10ου Νηπιαγωγείου που κουνάει τις μέδουσες να έρθει κάποιος. Η καρχαριομάχη. Η καρχαριομάχη, ναι. Ένας καρχαριομάχος αργεί. Ένας καρχαριομάχος, παιδιά. Είναι οι νικητές των αρμάτων και του χρόνου με περισσότερα άρματα, παρακαλώ. Είναι πολύ ωραία να τα βλέπουμε κι αυτά. 6 εισιτήρια από την Attica Group για, για το 10ο νηπιαγωγείο. Εντάξει, βρίσκουν τον δρόμο τους. Το βρίσκουνε. Καλώς τους. Συγχαρητήρια. Βραβεύει ο πρόεδρος της κοινότητας, ο κύριος Ευσταθίου, παρακαλώ. Συγχαρητήρια και του χρόνου. Ήσασταν πολύ ωραίοι. Μπράβο, παιδιά. Συγχαρητήρια. Σε καλή μεριά. Να είστε καλά. Στην πέμπτη θέση για την παρέλαση με 39 βαθμούς έχουμε... Έχουμε 100 ευρώ σε 5 ευρές επιταγές από την πλατφόρμα Φαγή. Για το Πολιτιστικό Σύλλογο, οι μυστεμινιώτες, η αγάπη είναι το καλύτερο φάρμακο. Φάρμακα. Ελάτε. Ένας να ανέβει να παραλάβει το δώρο, παρακαλώ. Με 41 βαθμούς κερδίζουν οι τρελοποδηλάτες.
Ελένη Ξίγουες και Blue Star. 5 εισιτήρια μεταπιστροφής από την Attica Group κερδίζει με 44 βαθμούς η Φρίντα Γκάλλος. Ποιος θα παραλάβει το δώρο, παρακαλώ. Περάστε. Λοιπόν, και περνάμε στο πρώτο δώρο. Η νικήτρια ομάδα κερδίζει. Οκ. Suspense. Πρώτο βραβείο για το πλήρωμα της παρέλασης είναι 500 ευρώ. Αγωνία. Τα 500 ευρώ κερδίζει η ομάδα Roller Coasters! Ελάτε, ελάτε! Η βράβευση θα κάνει ο αντιδρύμαρχος οικονομικών, ο κύριος Καρέκος. Ως αντιδήμαρχος οικονομικών, εσείς που έχετε τα λεφτά, θα τα δώσετε κιόλας. Συγχαρητήρια, παιδιά, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Για ρίξτε μας μια στροφή. Να ξέρω αν το... Η αρχηγός παρακαλώ. Λοιπόν, στην έκτη θέση έχουμε σαν έπαθλο 10 εκπτωτικές δωροπιταγές από το Φυσάι. Στην έκτη θέση λοιπόν για φέτος είναι μια πρωτοεμφανιζόμενη ομάδα στο κυνήγι θησαυρού που ευχόμαστε να είναι και του χρόνου κοντά μας. Με 1875 πόντους είναι η ομάδα Αν Ακούσεις. Ελάτε! Ελάτε από εδώ, γιατί μέχρι να φτάσετε εκεί! Από εδώ, κορίτσια! Ελάτε από εδώ, γιατί πουκώσαμε! Εννοείται, εννοείται! Παρακαλώ να παραδώσεις τα κορίτσια τον δώρο, να είστε καλά! Λοιπόν! Στην πέμπτη θέση έχουμε μία ομάδα που νομίζω ότι δεν είναι η πρώτη φορά που συμμετέχει, αλλά... Κερδίζει 80 ευρώ σε 5 ευρώ σε επιταγή. Ωραία, 80 ευρώ σε δεροεπιταγές από το φαγί με 1929 πόντους. Είναι η ομάδα New Generation. New Generation. Ένα χειροκρότημα, βρε παιδιά, τίποτα. Τι νέκρα είναι αυτή σήμερα. Έτσι, μπράβο. Κάνανε πολύ μεγάλο αγώνα τα παιδιά για να καταφέρουμε να κερδίσουμε. Η κυρία Χιόνι θα σας κάνει την παράδοση του δώρου. Καλητήρια.
Συγχαρητήρια και του χρόνου ακόμα καλύτερα. Να είστε καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Περνάμε στην τρίτη θέση με 1982 πόντους. Τέταρτη. Αλήθεια, τέταρτη. Τέταρτη στην θέση. Τέταρτη. Τέταρτη θέση λοιπόν. Ναι. Έχουμε πέντε σκουλαρίκια από τον κύριο Εγκλέζο, από το Κοσμοτοπολείο Εγκλέζος και 20 ευρώ σε δώρο επιταγές. Από το φαγί. Λοιπόν, τα πέντε ζευγάρια σκουλαρίκια με 1982 πόντους κερδίζουν οι πιτρατές της Μυτιλιναϊκής. Ελάτε! Τέταρτη στους 22 ομάδες! Λάτε κορίτσια, συγχαρητήρια! Τέταρτες λοιπόν! Σαν να μην το πιστεύω. Ναι, ναι! Δεν το πιστεύετε ότι κερδίσατε! Κουράστηκα! Δεν το πιστεύετε ότι κερδίσατε! Όχι! Μα γιατί! Ήσασταν πάρα πολύ καλοί! Συγχαρητήρια και του χρόνου! Ο κύριος Καρέκος να κάνει την παράδοση των δώρων! Ευχαριστούμε πολύ! Αγωνία για τις τρεις πρώτες θέσεις λοιπόν! Στην τρίτη θέση έχουμε δώρο! Στην τρίτη θέση με 200 ευρώ και ένα τάμπλετ! Και 1995 βαθμούς είναι η ομάδα Μάλκ! Η Μάλκ! Συγχαρητήρια, παιδιά! Συγχαρητήρια! Άξιζε το λιώσιμο των παπουτσιών! Σας ξεχνιάσαμε, δεν το πιστεύατε κι εσείς! Όχι ιδιαίτερα! 200 ευρώ και δώρο επιταγή για σας λοιπόν, να πάτε να διασκεδάσετε, να τα κάνετε ό,τι θέλετε και να ετοιμαστείτε υπέροχα, για του χρόνου. Υπέροχα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το δώρο από την κυρία Χιωτέλη, την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού. Ευχαριστώ όλες τις ομάδες για τα 22 κέικ που έφεραν στο γραφείο μου. Πάγανε πολύ κέικ αυτή την εβδομάδα. Και όποιος έφερε το κέικ με το καρότο και το τζίντζερ να περάσει να μου αφήσει τη συνταγή, παρακαλώ. Θα πάρει ένα έξτρα δώρο. Λοιπόν, δεύτερη θέση. Πού είναι, έλα πουλάκι μου. Με 300 ευρώ και 4 αγκοπλοϊκά εισιτήρια από την Attica Group. Με τη επιστροφή φυσικά, άρα 8 εισιτήρια. Με 2.135 βαθμούς είναι οι Λατέρνες. Μα δείτε τι ωραία. 300 ευρώ λοιπόν. Μια ευγενική χορηγία από το φαγί και τον Χριστόφορο Σαμαράκη. Συγχαρητήρια, παιδιά. Έβδομο κυνήγι θησαυρού, έβδομη νίκη. Έτσι πάντα τέτοια. Μπράβο και του χρόνου. Να είστε καλά. 65 βαθμούς κερδίζουν οι ζωγράφοι! Οι ζωγράφοι! Πρώτη! Τι βγήκαμε! 2.365 βαθμούς! Είναι η μοναδική ομάδα που κατάφερε να λύσει και τους 16 γρίφους το 100%! Ο κύριος Χριστόφος, ο δήμαρχός μας, παραδίδει το έπαθλο. Συγχαρητήρια στους ζωγράφους, συγχαρητήρια. Ελάτε, ελάτε. Συγχαρητήρια στη Μαριά. Ευχαριστούμε όλες τις ομάδες που συμμετείχανε. Το πάρτι δεν έχει τελειώσει. Έχουμε εδώ πέρα τους εφάπαξ να μας ανεβάσουν τη διάθεση για να συνεχιστεί το πάρτι. Εδώ μπροστά έχουν ανοίξει οι πόρτες. Μπορείτε να έρθετε και κοντά στη σκηνή. Ελάτε ελεύθερα να διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Καλή συνέχεια.